είναι δίπλα μου, χέρος και τυφλός και βλάκας είναι δίπλα μου. Ο πατέρας μου επέστρεψε από το θάνατο για να είναι μαζί μου σαν να μην είχε πεθάνει. Όχι, απλά γύρισε πίσω για να είναι μαζί μου εδώ κάτω. Επέστρεψε από το θάνατο για να είναι μαζί μου. Μ' ακούει, ναι, μάλλον να μ' απαντήσει, μ' ακούει, όχι, θα μ' απαντάει σαν να μην είχε πεθάνει. Απλά είναι μαζί μου, γύρισε πίσω για να είναι μαζί μου. Ο ήχος που ακούς είναι η θάλασσα. Τη θάλασσα την ξέρω πολύ καλά, είναι η θάλασσα. Ο ήχος που ακούς είναι η θάλασσα. Μέχρι και στο βυθό έχω κατέβει πάνω από μία φορά με διαφορετικά ονόματα. Ο ήχος που ακούς είναι η θάλασσα. Βρισκόμαστε στην όχθη. Ο ήχος είναι παράξενος. Είναι διαφορετικός από τον ήχο της θάλασσας. Βρισκόμαστε στην όχθη. Αν δεν έβλεπες, δεν καταλάβαινες. Ένα τέρας που επέστρεψε από το θάνατο. Εκπαίδευσε το να κάνει βήμα σημειωτών. Επέστρεψε από το θάνατο και να είναι μαζί μου. Πεταλωμένο με ατσαλική, δεμένο στην αυλή και καθυλωμένο εκεί να σημαδεύει το χώμα από θυμό όλη μέρα. Ένα τέρας που επέστρεψε από το θάνατο. Γύρισε πίσω για να είναι μαζί μου. Πετάλωσε το με ατσαλική, αναγκάσε το να περιπλανιέται στον κόσμο. Άκουσε εδώ. Λίγο μετά το μεσημέρι, όλη η όχθη στη σκιά η θάλασσα με χτονίσει στο φως. Δεν θα μπορούσε να ζήσει εδώ. Ήθελε το φως του ήλιου να πλώνεται στο νερό για να κολυμπά τα απογεύματα. Σου μοιάζω σε αυτό, δεν μπορώ να απομακρυνθώ από εδώ, αλλά δεν μπαίνω ποτέ μέσα. Νομίζω ότι τελευταία φορά που μπήκα ήταν μαζί σου, απλά να είμαι κοντά. Δεν μπαίνω ποτέ μέσα, τελευταία φορά ήταν μαζί σου, σήμερα είναι ήρεμη. Συχνά όμω την ακούω αυτό σπίτι και όταν περπατάω, μιλάω δυνατά για να πνίξω τον ήχο. Κανένα δεν το προσέχει, σου μοιάζω σε αυτό. Τώρα όμω θα μιλούσα όπου και αν ήμουν πάντα έτσι γινόταν. Μιλούσα ασταμάτητα και μετά σιωπή καποτε είχα πάει πολύ μακριά για να ξεφύγω από το θόρυβο. Δεν σταμάτησα να μιλάω όσο καιρό ήμουν εκεί. Δεν σταμάτησα να μιλάω, δεν χρειαζόμουν κάποιον, μόνο τον εαυτό μου. Η ιστορία ήταν μια πολύ καλή για έναν γέρο, τον γέρο Α. Δεν την τελείωσα, με πιάνε ένα γέλιο δυνατό και τρενταζόμουν ολόκληρο, χωρίς να βγάζω κανέναν ήχο. Χωρίς η έκφρασή μου να χάνει τη συνηθισμένη της μελαγχολία. Έναν γέρο δεν την τελείωνα, δεν τελείωνα καμία ιστορία. Ποτέ δεν τελείωνα κάτι, όλα συνεχίζονταν για πάντα. Δεν τελείωνα τίποτα, δεν τελείωνα τίποτα, καμία ιστορία δεν τελείωνα. Γέρος Α. Μπροστά στη φωτιά με όλες τις κουρτίνες, όχι αυτά που κρέμονται. Όλα αυτά που κρέμονται τραβηγμένα και το φως χωρίς φως, μόνο το φως της φωτιάς κάθεται εκεί. Όχι όρθιος εκεί στο χαλί μες στο σκοτάδι. Μπροστά στη φωτιά με τα χέρια του πάνω στο τσέκ και το κεφάλι πάνω στα χέρια. Όρθιος εκεί περιμένοντας το σκοτάδι μπροστά στη φωτιά. Φορώντας την παλιά κόκκινη ρόμπα του, απόλυτη σιωπή. Μόνο ο ήχος της φωτιάς. Όρθιος εκεί φορώντας την παλιά κόκκινη ρόμπα του, θα πιάνε φωτιά να πάσα στιγμή όπως όταν ήταν παιδί. Όχι, τότε φορούσε νυχτικό. Όρθιος εκεί περιμένοντας το σκοτάδι όπως όταν ήταν παιδί. Όχι, τότε φορούσε νυχτικό. Όρθιος εκεί περιμένοντας το σκοτάδι όπως όταν ήταν παιδί. Χωρίς φως, μόνο το φως της φωτιάς. Απόλυτη σιωπή. Χωρίς φως, μόνο η φωτιά. Ένας γέρος σε βαθύ σκοτάδι. Χτύπημα στην πόρτα πηγαίνει γρήγορα στο παράθυρο. Κοιτάζει έξω μέσα από αυτά που κρέμονται. Ένας παλιός φίλος, μεγαλός όμως γεροδεμένος. Φωτεινή χειμωνιάτικη νύχτα. Παλιός φίλος, πατοχιόνι πολύ κρύο, όλα λευκά χωρίς φως. Απόλυτη σιωπή. Τα κλαδιά του κέντρου λυγίζουν από το φορτίο. Και τη στιγμή που το χέρι σηκώνεται για να ξαναχτυπήσει, να χτυπήσει ξανά την πόρτα, τον αναγνωρίζει. Γέρος Β. Γέρος Β. Αναγνωρίζει το γέρο Β. Κατεβαίνει κάτω, ανοίγει έξω, αλλά ακίνητα. Απόλυτη σιωπή. Κανένας ήχος. Ίσως η αλυσίδα κάποιου σκυλί το τρίξιμο ενός κλαδιού. Αν ήσουν εκεί αρκετή ώρα και άκουγες προσεκτικά. Παντού χιόνι. Όλα λευκά ο γέρος Β. Με το μικρό μαύρο βαλιτσάκι του. Κανένας ήχος. Πολύ κρύο. Στραβά ίχνη στο χιόνι από τις γαλότσες. Μετά ακολουθεί κουβέντα στο πλατήσκαλο, όχι στο δωμάτιο. Γυρνάμε πίσω στο δωμάτιο. Ακολουθεί κουβέντα στο δωμάτιο. Γέρος Β. Αγαπητέ μου, να περάσμενα μεσάνυχτα, μήπως θα μπορούσες. Τον διακόπτη, σε παρακαλώ. Μετά κανένας ήχος. Απόλυτη σιωπή. Χωρίς φως, μόνο η φωτιά. Καρβούνα που καίγονται. Ο γέρος Β. Στο χαλί μπροστά στο τσάκι. Προσπαθεί να ζεστάνει τον κόλλο του γέρος Α. Γέρος Α. Που
είναι χωρίς φως, μόνο η φωτιά. Ο γέρος Αλφα στο παράθυρο με δίπλα της αυτά που κρέμονται. Τα κρατά λίγο νύχτα με το χέρι του, κοιτάζει έξω. Ο γέρος Αλφα που είναι χωρίς φως, μόνο η φωτιά. Ο γέρος Αλφα στο παράθυρο με την πλάτη της αυτά που κρέμονται. Τα κρατά λίγο νύχτα με το χέρι του, κοιτάζει έξω. Όλα λευκά παντού χιονική σκεπή, μέχρι και ανεμοδείκτης πολύ παράξενο. Στο σπίτι σιωπή κανένας ήχος, χωρίς φως, μόνο η φωτιά, χωρίς φλόγα τώρα κάρβουνε στάχτες. Μετακινείται, διαφεύγει αυτός ο θόρυβος, φεύγει, που λέγεται φεύγει, γέρος βήτανε στο χαλί. Ένας κομψός γέρος, αφαλής, πολύ ψηλός, γεροδεμένος με άχαρα μακριά πόδια, τα χέρια του πίσω από την πλάτη κρατούν την ουρά της φθαρμένης ρετικότας. Γέρος Αλφα στο παράθυρο, επιβλητική φιγούρα, γερικό σώμα σκεπασμένο με την παλιά κοκκινή ρόμπα του. Με την πλάτη σε αυτά που κρέμονται, χέρι τεντωμένο, μεγαλώνει τη χαραμάδα, κοιτάζει έξω. Όλα λευκά παντού, χιόνι και η σκεπή, μέχρι και ο ανεμοδείκτης πολύ παράξενο. Στο σπίτι σιωπή, κανένας ήχος χωρίς φως, μόνο βαθύ σκοτάδι, κανένας ήχος, μόνο τα κάρβουνα, ήχος θανάτου, λάμψη που σβήνει. Δύο γέροι, ένας που θέλει να μείνει εκεί που είναι και ένας που φαντάζεται πως θα είναι λίγο καλύτερα πιο πέρα και ένας που ακούει βουβός, χωρίς να καταλαβαίνει. Βαθύ σκοτάδι, όλα λευκά, κανένας ήχος άκου. Νομίζεις ότι ήταν αυτό, τι ήταν, σταγόνα αυτό που χάνεται, άκου σταγόνα, πες το πάλι. Φώνασαν ένα στον άλλον. Η αδερφή μου είπε ότι θα πέσει από τον κρεμό. Σηκώθηκε και βγήκε έξω, χτυπώντας την πόρτα δυνατά. Έφυγα αμέσως μετά, σε προσπέρασα στο δρόμο. Δεν με είδες καθώσουν σε ένα βράχο, κοιτώντας προς τη θάλασσα. Ποτέ δεν ξέχασα τη στάση σου. Κι όμως ήταν μια συνηθισμένη στάση, την έπαιρνα κι εγώ μερικές φορές. Ίσως ήταν η ακινησία. Σαν να έχεις πετρώσει, δεν το ξεκαθάρισα ποτέ. Αυτό.
αυτό ήταν, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Συνέχισε. Κουράστηκα να σου μιλάω, πάντα έτσι γινόταν. Πήγαινα με βόλτες μαζί στα βουνά, μιλούσα ασταμάτητα και μετά σιωπή. Γυρνούσα στο σπίτι με τα μούτρα κάτω και τελέξε κανέναν για μέρες. Κατόπεδο καλύτερα να ψόφαγε. Να γινόταν στη μέση του δρόμου σαν καβαλίνα, μια μεγάλη παχιά καβαλίνα γεμάτη κατόμικες και χώματα. Να μην ξανακουνηθεί ποτέ πια, να πρέπει να το μαζέψουμε το φτιάρι. Συνέχισε. Κάποιες συμπεριφορές παραμένουν στο μυαλό για λόγους οι οποίοι είναι ξεκάθαροι. Η μεταφορά, για παράδειγμα, ενός κεφαλιού το οποίο είναι σκυμμένο από σεβασμό, η ντροπή όταν θα σκεφτόταν κανείς θα έπρεπε να είναι όρθιο. Και το αντίστροφο, ένα χέρι που εκτείνεται στον αέρα στο μέσο, αποκομμένο σαν να μην ανήκει σε κανέναν. Τέτοιο είδους συμπεριφορές. Αλλά η στάση του πατέρα πάνω στο βράχο εκείνη την ημέρα δεν είχε σχέση με τίποτα από όλα αυτά. Δεν υπήρχε κάτι που να σου κάνει εντύπωση, όχι, δεν μπόρεσα ποτέ να το ξεκαθαρίσω. Ίσως, όπως είπα, αυτή η απόλυτη ακινησία του σώματος, σαν να μην είχε πια πνοή, πατέρα. Λίγο ακόμα, δεν χρειάζεται να μιλάς, μόνο να ακούς, ούτε καν αυτό. Να είσαι μαζί μου, Χριστέ. Το κερί τρέμει και στάζει παντού πιο χαμηλά. Τώρα το γερασμένο χέρι κουράστηκε. Το παίρνει με το άλλο, το κρατά ψηλά πάλι. Αυτό ήταν πάντα, αυτό ήταν νύχτα και οι στάχτες παγωμένες. Και η λάμψη να τρέμει στη γερασμένη σου χρωθιά, λέγοντας σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, ζητιανεύοντας. Από φτώχεια. Πατέρα. Μάτια πλημμυρισμένα, δεν θα ξαναζητήσει. Τον κοιτάζει μόνο το γερασμένο μπλεμάτι γυάλινο. Λοιπόν, σαν καφλεφάρα χωρίς βλεφαρίδες. Καλύπτει το πρόσωπό του, κάνει ένα ήχος. Όλα λευκά, πολύ κρύο, φρικτή σκηνή. Δύο γέροι, βαθύ σκοτάδι. Δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Χριστέ. Σήμερα το βράδυ. Τίποτα σήμερα το βράδυ. Αύριο. Αύριο υδραυλικό στις 9. Μετά τίποτα. Υδραυλικός στις 9. Ναι, αυτό που χάνεται. Ο λόγος. Σάββατο. Τίποτα. Κυριακή. Κυριακή, κανένας ήχος. Κανένας ήχος. Κυριακή, κανένας ήχος. Κανένας ήχος. Απόλυτη σιωπή. Κυριακή, κανένας ήχος. Απόλυτη σιωπή, κανένας ήχος. Την Κυριακή, κανένας ήχος. Απόλυτη σιωπή. Κανένας ήχος.
όπως τον τάβο κανένας ήχος. Συνέχισε. Συνέχισε.